Ονομάζομαι Θεόδωρος Γρήβας και είμαι στοματικός και γναθοπροσωπικός χειρουργός. Η ιατρική ειδικότητα της στοματικής και γναθοπροσωπικής χειρουργικής επικεντρώνεται στη διάγνωση και στη θεραπευτική αντιμετώπιση παθήσεων που αφορούν τη στοματική κοιλότητα, τις γνάθους και το πρόσωπο. Η γναθοπροσωπική χειρουργική, λοιπόν, συνδυάζει γνώσεις της ιατρικής επιστήμης κατά βάση, αλλά και της οδοντιατρικής, προκειμένου να γίνει η αντιμετώπιση παθήσεων και κακώσεων της περιοχής του σπλαχνικού κρανίου, δυσμορφιών του προσώπου, της κεφαλής και του τραχύλου, συγγενών ανομαλιών της περιοχής. Επίσης, περιλαμβάνει, και αυτό αφορά στα βαρύτερα περιστατικά, την θεραπευτική αντιμετώπιση κακοηθειών, δηλαδή του καρκίνου, που μπορεί να αναπτυχθεί στην περιοχή της στοματικής κοιλότητας. Συχνές δε επεμβάσεις περιλαμβάνουν την αντιμετώπιση καταγμάτων στην περιοχή του σπλαχνικού κρανίου, επανορθωτικές επεμβάσεις που μπορεί να απαιτηθούν μετά από σημαντικούς τραυματισμούς στην περιοχή της κεφαλής και του τραχύλου, καθώς και την χειρουργική αντιμετώπιση των σκελετικών ανομαλιών στην περιοχή των γνάθων. Τέλος, μπορεί να περιλαμβάνει και υπιότερους τύπου επεμβάσεις, όπως αυτές που αφορούν στην αισθητική παρέμβαση που αφορά στο πρόσωπο. Γιατί λοιπόν κάποιος να επιλέξει ένα στοματικό και γναθοπροσωπικό χειρουργό? Ως ειδικός χειρουργός, που έχει περάσει από 6 χρόνια για τη λήψη του πτυχίου της ιατρικής, 5 χρόνια του πτυχίου της οδοντιατρικής, άσκηση 1 έτους γενικής χειρουργικής και 4 χρόνια άσκησης στοματικής και γναθοπροσωπικής χειρουργικής, δηλαδή μετά από 16 συναπτά έτη εκπαίδευσης, προκύπτει ένας επιστήμονας, ένας ειδικός χειρουργός, ικανός να αντιμετωπίσει τα λειτουργικά και αισθητικά προβλήματα που μπορεί να αφορούν την περιοχή της κεφαλής και του τραχύλου. Εάν λοιπόν αντιμετωπίζετε κάποιο πρόβλημα στην περιοχή, όπως αυτά που ανέφερα παραπάνω, μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μου. Είμαι εδώ για να σας βοηθήσω.